πας, τη ζωή συνταμούρατα ή να πεσωμάτω πας. Έπαρ με πουλί στα χέρια να κρατείς με όρθε πας. Έπαρ με πουλί στα χέρια να κρατείς με όρθε πας. Ας η καρδιά είναι το μέρος που για να χαίρωσε. Έβαση έγαπ στη στράτα κι εγώ θα αναμένωσε. Έβαση έγαπ στη στράτα κι εγώ θα αναμένωσε. Κι εγώ θα αναμένωσε. Γεια σας, είμαι ο Μίλιος Κυριλίδης και στη λύρα είναι ο Νίκος Πετρίδης. Στέλνουμε τις πιο θερμές μας ευχές στο Ράδιο Τραπεζούντα και στο Γιάννη Απαζίδη.